Καλησπέρα, είμαι η Σοφία, είμαι εργοθεραπεύτρια. Βρισκόμαστε στο Κέντρο Ειδικών Θεραπείων Έργο και Παιχνίδι στο Γέρακα και σε αυτό το βίντεο θα ήθελα να πούμε κάποια πράγματα σχετικά με τη ΔΕΠΗ. Επέλεξα αυτό το θέμα γιατί παρατηρώ ολοένα και περισσότερα παιδιά να βρίσκονται σε αυτή τη συμπτωματολογία. Ταυτόχρονα παρατηρώ γονείς που έχουν περισσότερους προβληματισμούς για το τι είναι ΔΕΠΗ, ποια είναι η πορεία της κτλ. Και το τρίτο πιο σημαντικό είναι ότι πρέπει να πούμε επιτέλους σε αυτούς τους γονείς γιατί είναι ok ένα παιδάκι να έχει ΔΕΠΗ. Άρα, πριν ξεκινήσω να πω ότι σε αυτό το βίντεο θα πούμε το τι είναι η ΔΕΠΗ, πού ανήκει και ποιοι είναι οι τρεις τύποι, και σε ένα δεύτερο βίντεο θα πούμε αναλυτικά για τα χαρακτηριστικά και πόσα από αυτά πρέπει να έχει ένα παιδί για να πούμε ότι ναι, ok, μπορεί να έχει ΔΕΠΗ. Να ξεκινήσω με τον πλήρη ορισμό, ο οποίος είναι διαταραχή ελλειμματικής προσοχής, παύλα υπερκινητικότητα, ανήκει στις αναπτυξιακές διαταραχές, που αυτό, για να λύσω μερικές απορίες, σημαίνει ότι έτσι αναπτύχθηκε ο εγκέφαλος του παιδιού μέσα στην κοιλίτσα της μανούλας του. Με πολύ απλά λόγια. Δεν μπορούσαμε να κάνουμε κάτι, δεν μπορούμε να το αλλάξουμε αυτό, άρα το μόνο που έχουμε να κάνουμε ως γονείς είναι να το αναγνωρίσουμε έγκαιρα, να το αποδεχτούμε και να παρέμβουμε. Τώρα, θα ήθελα να πω για τους τρεις τύπους που μπορεί να συναντήσουμε. Ο πρώτος αφορά την ελλειμματική προσοχή. Ο δεύτερος τύπος αφορά την υπερκινητικότητα και την παρορμητικότητα και ο τρίτος τύπος αφορά το συνδυασμό και των δύο. Άρα μπορούμε να παρατηρήσουμε ένα παιδάκι το οποίο έχει ελλειμματική προσοχή, διάσπαση κοινώς, μόνο, χωρίς να υπάρχει υπερκινητικότητα. Ένα άλλο παιδάκι μπορεί να έχει μόνο υπερκινητικότητα και παρορμητικότητα και ένα παιδάκι μπορεί να τα έχει και τα δύο μαζί. Η εικόνα ενός παιδιού που ανήκει στον πρώτο τύπο είναι ένα παιδάκι το οποίο δυσκολεύεται να συγκεντρωθεί στα μαθήματά του, δυσκολεύεται να συγκεντρωθεί στα παιχνίδια που μόλις άρχισε, τα οποία δεν θα τα τελειώσει κιόλας. Συχνά φαίνεται να ονειροπολεί, να μην σε ακούει, να μην καταλαβαίνει τι θέλεις να του πεις, κοινώς στον κόσμο του. Ένα παιδάκι το οποίο ανήκει στο δεύτερο τύπο, θα δούμε μια εικόνα ενός κουρδισμένου παιδιού. Δεν υπάρχει περίπτωση να μην το έχετε ακούσει αυτό ποτέ, το λέμε αρκετά συχνά. Είναι ένα παιδάκι που θα κάνει άσκοπες κινήσεις, χωρίς κανένα νόημα, χωρίς κανένας να το ζητήσει. Δεν θα κάνει κάτι το οποίο εξυπηρετεί ένα παιχνίδι, έτσι. Αλλά θα σηκωθεί, θα κάτσει, θα ανεβεί σε καναπέ, σε τραπέζι, κάτω από το τραπέζι, χωρίς κάποιο νόημα όλο αυτό. Και ταυτόχρονα θα είναι και παρορμητικό, δηλαδή δεν σκέφτεται και πολύ αυτό που κάνει. Και αυτό μπορείτε να το παρατηρήσετε είτε σε κίνηση, είτε όμως σε λεκτικό επίπεδο. Δεν θα σου απαντήσει, μάλλον όταν θα το ρωτήσεις κάτι, δεν θα σου απαντήσει έχοντας σκεφτεί την ερώτηση, αυτό που θα του κατέβει στο μυαλό, αυτό και θα πει. Ή δεν θα προσέξει πολύ καλά τις οδηγίες μιας άσκησης, θα γράψει ό,τι πιστεύει ότι είναι, ας πούμε, η ερώτηση. Και όταν ένα παιδί έχει και τα δύο, δηλαδή ένα συνδυασμένο τύπο, παρατηρούμε αυτά τα στοιχεία μαζί. Και δηλαδή να δυσκολεύεται στη συγκέντρωσή του και στις δραστηριότητες του κτλ. Αλλά και να είναι υπερκινητικό. Τώρα, αυτή είναι μια πολύ γενική εικόνα για τους τρεις τύπους της ΔΕΠΗ. Σε ένα άλλο βίντεο, όπως είπα και στην αρχή, θα πούμε πιο αναλυτικά για τα χαρακτηριστικά. Θέλω να πω όμως σε αυτό το σημείο ότι κάτι που λέω πάντα και επιμένω πάρα πολύ. Αυτό που ανέφερα στην αρχή, ότι είναι ok ένα παιδάκι να έχει ΔΕΠΗ, τι εννοώ? Όχι ότι δεν υπάρχουν δυσκολίες, όχι ότι οι γονείς φτάνουν σε ένα όριο και δεν αντέχουν άλλο. Όχι, όλα αυτά είναι μέσα στο πρόγραμμα που λέμε. Όμως, όταν ένα παιδάκι αναγνωρίζουμε έγκαιρα ότι έχει ΔΕΠΗ,
καλό είναι να γίνεται παρέμβαση. Και γιατί λέω καλό είναι να γίνεται παρέμβαση ή κοινώς πρώιμη παρέμβαση? Γιατί ένα παιδάκι σε μικρές ηλικίες μπορούμε να το κάνουμε σε εισαγωγικά ό,τι θέλουμε. Μπορούμε να το εκπαιδεύσουμε σωστά. Μπορούμε να του μάθουμε πράγματα πολύ πιο εύκολα. Μπορούμε να αποτρέψουμε συμπεριφορές που είναι με μαθηματική ακρίβεια ότι θα βγούνε στο μέλλον έχοντας διαγνωστεί με ΔΕΠ. Και γενικότερα η εξέλιξη και η πρόγνωση της ΔΕΠΗ είναι πάρα πολύ καλή όταν γίνεται μια σωστή και έγκαιρη δουλειά. Γιατί όταν ένα παιδάκι μεγαλώνει και εδραιώνει πράγματα, είναι πολύ πιο δύσκολο και για την οικογένεια, αλλά και για τον θεραπευτή, να αλλάξει όλο αυτό τον τρόπο σκέψης που έχει κατακτήσει το παιδί, τον τρόπο σκέψης της ΔΕΠΗ όμως, και να του μάθει κάτι καινούριο. Άρα, αν παρατηρείτε κάποια από τα σημάδια της ΔΕΠΗ, καλό είναι να απευθύνεστε σε κάποιον ειδικό, να ξεκινάτε πρόγραμμα παρέμβασης, γιατί η πρώιμη παρέμβαση, θα το ξαναπώ, είναι το α και το ω. Άρα, στα συμπέρασμα, η ΔΕΠΗ δεν είναι κάτι που θεραπεύεται. Όμως, είναι κάτι που ευτυχώς παίρνει παρέμβαση. Και όσο πιο γρήγορα παρέμβει κάποιος θεραπευτής, τόσο πιο καλή εξέλιξη θα έχει και το επίπεδο της λειτουργικότητας ενός παιδιού μπορεί να φτάσει τόσο ψηλά που να είναι σαν να μην υπάρχει αυτή η διαταραχή. Το ίδιο ισχύει για όλες τις αναπτυξιακές, είτε είναι αυτισμός, είτε είναι ΔΕΠΗ, είτε είναι οτιδήποτε άλλο. Οπότε εγώ επιμένω πάρα πολύ σε αυτό, σε όλα τα χρόνια που δουλεύω πάντα το λέω στους γονείς, και απλά να θυμάστε ότι είναι μία διαταραχή η οποία όμως έχει μία καλή εξέλιξη και δουλεύεται και πολύ καλά. Οπότε, σε ένα δεύτερο βίντεο θα πούμε πιο αναλυτικά για τα χαρακτηριστικά και περιμένω και τα δικά σας σχόλια για το τι τυχόν μπορεί να σας προβληματίζει σχετικά με τη ΔΕΠΗ.